Το πείτε μας λίγο να ονοματεπώνυμο και ιδιότητα. Νάσκα Σωτήριος, δικηγόρος υπεράσπισης του δευτέρου κατηγορουμένου, φαινόμενο ως συνεργού. Μετά από μια μακρά ανακριτική διαδικασία, η οποία διεξοδικώς έλεγξε τα πάντα προς πάντα διακρύβωση της αλήθειας, ο αξιότιμος κύριος ανακριτής, με τη σύμφωνη γνώμη της κυρίας Εισαγγελέως, έκρινε ότι και οι δύο κατηγορούμενοι πρέπει να κρυφθούν προφυλακιστές. Τους επιβλήθηκε το δυσμενέστερο μέτρο, το οποίο μπορούσε να επιβληθεί ήδη της προσωρινής κρατήσεως. Για την πλευρά του εντολέως μου, θεωρούμε ότι η πράξη αυτή δεν θα προχωρήσει κατά τον συμμετοχικό βαθμό τον οποίο το αποδίδεται κατά την εξέταση του ακροατήρου στο μέλλον. Και το μόνο που έχω και εγώ να μεταφέρω με τη σειρά μου είναι τα συλληπιτήριά μου στην οικογένεια του θύματος. Τι ισχυρίστηκε ο πελάτης σας? Δεν έχει απολύτως καμία συμμετοχική δράση στην συγκεκριμένη αυτή ληστεία. Ήταν έρμεο ολόκληρου κυκλώματος, ατόμων. Ό,τι προσπάθησε να διευκρινίσει το διευκρίνησε στην κυρία Εισαγγελέα και στον κύριο ανακριτή. Και δεν έχει απολύτως καμία εμπλοκή με την ληστεία αυτή και αποδεικνύεται και από το αποδεικτικό υλικό. Όταν λέτε έρμεο κυκλώματος, τι εννοείτε δηλαδή? Η πιθανότατα να υπάρχουν κατά τα λεγόμενα του ιδίου είναι υλικό το οποίο θα εξετάσει η κατάθεση, υλικό το οποίο θα εξετάσει η ανάκριση, ο οποίος εισαγγελέας και οι αρμόδιες αρχές. Κατέθεσε ό,τι γνώρισε, είναι ένα άτομο τοξικοεξαρτημένο, ήταν ένα αντικείμενο εκμετάλλευσης για να τελεστούν κάποιες παράνομες πράξεις. Δηλαδή τον έβαζαν να ληστεύει? Δεν έχει τελέσει ο ίδιος πράξη ληστείας. Και γι' αυτό για το οποίο κατηγορείται ήταν για το λεγόμενο ρόλο του τσιλιαδόρου. Αυτό που φέρει εδώ ως συνέργεια ο ρόλος που φέρει. Δεν γνώριζε ότι είχε όπλο ο 27χρονος. Κατά τα λεγόμενα του ιδίου δεν γνώριζε και ούτε αποδεικνύεται ότι γνώριζε ότι πήγε να τελέσει και τη συγκεκριμένη ληστεία ο συγκεκριμένο χώρο. Συνεπώς δεν μπορώ να σας πω κάτι. Όμως τον είχε δώσει πληροφορίες για το ταμείο της ημέρας στο μαγαζί. Ίσα-ίσα, για αυτό που έγινε και σαφές και αποδεκτό και από το δικαστήριο και από τον κύριο ανακριτή και την κυρία Εισαγγελέα, είναι ότι τον απέτρεψαν να τελέσει τη ληστεία ως συγκεκριμένο σημείο, γιατί ήταν η γειτονιά του, γιατί όλοι τον ήξεραν φασικά, γιατί ήταν τρομακτικά αδύνατο το να τελεστεί μια ληστεία ως συγκεκριμένο εκείνο σημείο. Άρα γνώριζε για τη ληστεία. Ορίστε. Άρα γνώριζε για τη ληστεία. Αν θα έκαναν μια ληστεία, δεν θα την έκαναν εκεί τη ληστεία αυτή. Δεν γνώριζε ότι θα γίνει ληστεία. Σε ερώτηση του κυρίου ανακριτή για το αν θα γινόταν η ληστεία, δήλωσε ότι αν γινόταν είναι η γειτονιά μου. Ήταν ο πατέρας του εδώ το πρωί. Αυτός ο πατέρας του δεν ήταν.